Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, Ερασιτέχνες 365 Web TV. Για ακόμα μια φορά έχουμε εκπομπή και Κυριακή. Σήμερα έχουμε την ομάδα του Παράδεισου Αμαρουσίου. Μια ομάδα η οποία ξεκίνησε, μπορώ να πω, πολύ καλά. Έχει σταθεί πολύ καλά μέχρι τώρα. Θα πούμε για την απουσία του κύριου Ντουντούμη που υπήρχε κάποια υποχρέωση και δεν μπορούσε να ήταν μαζί μας, αλλά έχουμε εδώ πέρα όλους τους υπόλοιπους. Έχουμε μαζί μας τον εκλεκτό, το Γενικό Αρχηγό, το πολυεργαλείο που λέγεται Καραλής Βασίλης. Βασίλη μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες στην εκπομπή. Καλησπέρα. Έχουμε βέβαια τον προπονητή, τον Γιώργο τον Σιμιτζόγλου, έτσι. Καλησπέρα εγώ, από μένα. Γιώργο, καλησπέρα. Έχουμε τον Αλφα Αρχηγό, τον Δημήτρη Λεφάκη. Δημήτρη, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα. Και βέβαια αυτόν τον καραφλό αγόρι που βλέπουμε εκεί πέρα κάτω δεξιά. Είναι ο Β' αρχηγός της ομάδας, ο Λεωνίδας ο Γεωργακόπουλος. Λεωνίδα μου, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα. Λοιπόν, είναι ωραίο να βλέπω χαμογελαστά πρόσωπα στις μέρες που διανύουμε. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει θετική ενέργεια, θετική άβρα. Όσο δύσκολα και αν περνάμε, τουλάχιστον αυτό το πράγμα να το κρατήσουμε. Λοιπόν, Παράδεισος Αμαρουσίου, ο οποίος βρίσκεται στην 6η θέση, έχοντας κάνει 4 νίκες, 2 ισοπαλίες και 1 ήττα. Πολύ καλά για γενική αρχηγέ, έτσι. Εάν δεν είχαμε τραυματισμούς θα ήταν ακόμα πιο καλύτερα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Πώς τσούλησε, να πούμε, στις 7 αγωνιστικές αυτές που διανύσαμε? Ο αρχηγός μπήκε 2 αγώνες πριν σταματήσει. 2 αγώνες. Οι παιδιά ακόμα από την ομάδα που ήταν βασική δεν παίξανε ούτε ένα παιχνίδι. Που επιθετικά θα πηγαίναμε ακόμα πιο καλά από ό,τι ήμασταν. Σοβαροί τραυματισμοί. Ο ένας ο επιθετικός από το κύπελλο τραυματίστηκε, ακόμα δεν έχει μπει στην διαδικασία προπόνησης ακόμα. Μάλιστα. Βασίλη μου, γενικά τώρα βλέπεις ότι αυτό που τραβάμε γενικά με την πανδημία, θέλω να μου πεις κατά πόσο έχει επηρεάσει και την ομάδα του Παράδεισου Αμαρουσίου, και θέλω να μου πεις βέβαια άμα υπήρξε και κάποιο, ας το πούμε, κρούσμα στην ομάδα. Όχι, μέχρι στιγμής στην ομάδα δεν είχαμε κανένα κρούσμα. Βέβαια αυτό θα δείξει μετά. Όταν θα λήξει η διαδικασία αυτή και αρχίσουμε να παίζουμε πάλι ποδόσφαιρο, να δούμε που θα πάμε. Δηλαδή δεν υπήρχε ούτε υποψία δηλαδή κρούσματος στον Παράδεισο? Μέχρι στιγμής όχι. Και εύχομαι να μην τύχει ποτέ. Μακάρι. Μάλιστα. Λοιπόν, coach, θέλω να πεις, Γιώργο, τώρα πώς έχει κινηθεί πλέον ο Γιώργος ο Σιμιτζόγλου με το θέμα των παιχτών του, σε αυτή την απραξία που υπάρχει γενικά στην ομάδα. Τους έχεις δώσει κάποιες οδηγίες, για πες μας το πώς το χειρίζεστε το κομμάτι. Κοίταξε να δεις, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα και για μένα και για τα παιδιά. Γυρίσαμε από μια καραντίνα που μας άφησε αρκετά πίσω. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε ένα πρόγραμμα προπόνησης το οποίο να μας βοηθήσει να ανταπεξέλθουμε στις αρχές. Αλλά αυτή τη στιγμή ό,τι πρόγραμμα είχαμε κάνει βγαίνει off. Βγαίνει off, έτσι. Και στην πανέναρξη που θα κάνουμε πάλι κάθε μέρα προβληματίζομαι με το πώς θα πρέπει να το κάνουμε για να μπορούμε να είμαστε καλύτερα. Εντάξει, βασικά είναι σαν να κάνεις προετοιμασία από την αρχή, έτσι πως το πάμε, έτσι. Ευτυχώς, κοίταξε, μέχρι στιγμής δεν είχαμε μυϊκούς τραυματισμούς που ήταν ο φόβος μου. Τα παιδιά βγάλανε ένα καλό πρόγραμμα το καλοκαίρι που έγινε η έναρξη.
Ήμασταν σε καλό επίπεδο, αλλά τώρα πρέπει πάλι από την αρχή να ξεκινήσουμε, πάλι να προσέξουμε αυτή την απραξία, γιατί ό,τι και να κάνουμε, αν δεν είσαι μέσα στο γήπεδο, δεν είναι ο σωστός τρόπος γύμνασης. Οπότε πάλι θα μπούμε σε πείραμα για το πώς θα πάμε, πώς θα φτάσουμε στην έναρξη των παιχνιδιών, αν θα γίνει η έναρξη των παιχνιδιών, πότε θα γίνει αυτή, πότε θα ξεκινήσουμε προπόνηση, τι περιθώριο θα έχουμε μέχρι να ξεκινήσουν τα παιχνίδια. Όλα αυτά θα παίξουν το ρόλο τους για το τι πρέπει να κάνουμε όταν θα ξανασυναντηθούμε μαζί. Γιώργο, συζητιέται γενικά ότι μπορεί να μην ξεκινήσει και ποτέ το πρωτάθλημα. Έχει μεγάλο ποσοστό να γίνει αυτό. Όλα πιστεύω θα γίνουν στο καινούριο χρόνο. Οι ειδικοί που ασχολούνται με αυτό το πράγμα κάθε μέρα αλλάζουν αποφάσεις και σκέψεις. Οπότε όλα είναι στον αέρα. Το θέμα είναι ότι χάσαμε αυτό που αγαπάμε, χάσαμε την καθημερινότητά μας στο γήπεδο και αυτό πιστεύω ότι είναι μεγάλο πρόβλημα και για μας που είμαστε απ' έξω και για τα παιδιά που είναι μέσα και ακόμα περισσότερο για τα μικρότερα παιδιά. Τώρα που είπες για μικρότερα, μιας και έχεις και το Σότο εκεί πέρα, θέλω να μου πεις πώς μπορείς και το συγκρατείς. Πολύ δύσκολο γι' αυτό. Και αυτά τα παιδιά που είναι στην εφηβεία και τα παιδιά που είναι σε μικρότερη ηλικία έχουν το ίδιο πρόβλημα. Γιατί δεν μπορούν να βγουν, δεν μπορούν να παίξουν, δεν μπορούν να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Κόπηκε και το σχολείο, τώρα δεν έχουν δραστηριότητα καθόλου σχεδόν να κάνουν. Οπότε όλα είναι εναντίον τους. Ποδόσφαιρο μέσω του PlayStation πλέον. Δυστυχώς ναι, δυστυχώς και αυτό πάει πίσω σε όλα τα παιδιά. Δηλαδή και στις σκέψεις και στην ενέργεια και στη επαφή τους με το ποδόσφαιρο, σχεδόν σε όλα. Μάλιστα. Λοιπόν, κάτσε να πάμε και στο Δημήτρη. Δημήτρη, καλησπέρα και πάλι. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Θέλω να μου πεις, ρε Δημήτρη, πώς το βιώνεις και εσύ το όλο κομμάτι, τι ακούς από τους συμπαίκτες σου, τι συζητάτε μεταξύ σας? Σίγουρα είναι δύσκολο για όλους μας. Θα αναφερθώ για μένα προσωπικά, μας έχει ρίξει λίγο την ψυχολογία όλο αυτό το πράγμα. Ήταν για μένα δηλαδή σαν να πηγαίνω στον ψυχολόγο μου, να ξεδίνω, να ξεπάω. Αυτό είναι αλήθεια, για όλους το ίδιο ισχύει. Ναι, βέβαια. Από τις δυσκολίες της δουλειάς, την καθημερινότητα, πηγαίναμε προπόνηση. Το πείραγμα, έτσι. Την προπόνησή μας, γελάγαμε, ξεφεύγαμε τελείως. Τσακωνόμαστε λίγο με τους συμπαίκτες, με τον coach λιγάκι, με τις ασκήσεις που μας έβαζε. Του λέγαμε, μας βάζει συνέχεια τρέξιμο, δεν μας ακούει βέβαια. Γιώργο, τους πείζεις, Τι να κάνω, αλλιώς δεν βγαίνει. Αλλιώς δεν βγαίνει, λέει ο coach. Ναι, δεν μας ακούει όμως, δεν πειράζει. Γενικά είναι δύσκολο. Περιμένουμε πώς και πώς να ξεκινήσει, που το βλέπουμε λίγο δύσκολο. Και με το που μάθαμε ότι θα σταματήσει κάτι που το περιμέναμε, όλοι απογοητευτήκαμε. Το πήρες πιο όμαλα από σχέση με το πρώτο lockdown? Το πήρα λίγο πιο μαλά για ένα κυρίως λόγο. Πρώτον, ήταν χειμώνας, οπότε μας βοήθησε αυτό λιγάκι να καθίσουμε στο σπίτι. Ενώ το πρώτο lockdown είχε πέσει στην Άνοιξη και δυσκολευόμαστε να το πούμε όλο αυτό. Ναι. Εντάξει, τώρα θα το συνηθίσουμε και ελπίζουμε να στρώσουν τα πράγματα, αλλά αυτό που είπες ότι σκέφτονται να το κόψουν για φέτος, δεν το ήξερα και με απογοήτευσε. Βγάλτε τις καραμπίνες, ετοιμαστείτε. Θα αρχίσουμε να σκοτώνουμε κόσμο, μας βλέπουν, να πούμε δολοφόνους κατά συρροή. Αχ, Θεέ μου και Χριστέ μου. Δημήτρη, και τώρα πώς η καθημερινότητά σου?
ευτυχώς δεν έχω σταματήσει τη δουλειά. Αυτό είναι ένα θετικό. Ναι, βέβαια, είναι πολύ θετικό. Πηγαίνω από το πρωί, γυρίζω συνήθως το απόγευμα. Αν γυρίσω το πρωί, μπορεί να πάω για τρέξιμο, για κάνα περπάτημα, να τρέξω λιγάκι στους δρόμους σαν τον τρελό, όπως κάνει και όλος ο κόσμος. Και φυσικά εδώ με την οικογένεια έχω και ένα παιδάκι σχεδόν 2,5 ετών. Να σου ζήσει, ρε φίλε. Να είσαι καλά. Και μου απορροφάει και αυτό την ενέργεια. Γιος. Γιος, ναι, γιος. Του μαθαίνεις μπαλίτσα. Τώρα να πούμε είναι ευκαιρία να γίνεις και personal trainer του, έτσι. Δεν την κλωτσάει ακόμα, όλο με τα χέρια παίζει. Πάρε οδηγίες, αγόρι μου, από τον Γιώργο το Σιμιτζόγλου. Δεν θα πάρω από τον coach, γιατί έχει μπροστά του πολύ δρόμο. Κομμάντο θα σου βγει μέχρι να βγούμε από το lockdown. Με τα χέρια ξεκίνησε. Έτσι. εντάξει, το παλεύουμε πάντως, είναι η αλήθεια. Πραγματικά δύσκολο να το παλεύουμε. Εντάξει, η φάση είναι να μην είχατε κανένα κρούσμα μέσα στην οικογένεια και από τη στιγμή που είσαστε καλά να κάνετε και το σταυρό σας και που δουλειά υπάρχει. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι αυτή τη στιγμή που ούτε δουλειά έχουν και τραβάνε τα πάδινα. Και ξέρεις, όταν τρέχουν οι λογαριασμοί, είναι το όλο δύσκολο της υπόθεσης να πούμε, να μην μπορείς να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις σου. Λοιπόν, πάμε και στο φίλο μου το Λεωνίδα. Λεωνίδα, με τη σειρά σου. Πρώτος βγήκε στο πάνελ να πούμε πριν συνδεθούμε. Τελευταίος να πούμε. Δεν πιστεύω να σε ρίχνω. Όχι καθόλου. Έτσι. Για πες μου, Λεωνίδα μου. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι αυτό που είπανε για να σταματήσει το πρωτάθλημα τελείως, απλά σίγουρα όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αποφασίζουν δεν σκέφτονται καθόλου το πώς έχουμε φτάσει εμείς μέχρι εδώ. Σωστά. Πόσες ώρες έχουμε περάσει στο γήπεδο. Όχι ότι είναι κάτι που μας χαλάει, που δεν περνάμε καλά, αλλά σίγουρα έχουμε και κάποιο σκοπό. Ναι. Δεν νομίζω ότι το σκέφτονται αυτό καθόλου. Και όποια απόφαση πάρουν, κάπως έτσι θα την πάρουν. Εγώ πιστεύω, Λεωνίδα, ότι το να το κόψουν είναι λίγο δύσκολο, γιατί άμα ήταν να το κόψουν θα σταματούσαν και τελείως και τα σχολεία και δεν θα είχαμε επανέναρξη. Άμα θέλαν να προστατευτούμε πλήρως. Έτσι, ούτε να ανοίξουν τα μαγαζιά, τίποτα, να γίνει ένα νεκροδαφείο για ένα χρόνο. Στην ουσία όλη η Ελλάδα, για να πούμε ότι θα ξεφύγουμε από αυτό το πράγμα. Λοιπόν, από τη στιγμή που θα ανοίξουν μαγαζιά, καταστήματα, σχολεία, γιατί στα σχολεία δεν θα κάνουν γυμναστική στο προαύλιο, δεν κατάλαβα. Τι θα γίνουν. Εδώ υπάρχουν ομάδες οι οποίοι από ήμια επαγγελματικής, ακόμα και στην ΓΑΜΑ Εθνική, έχουν δώσει κάποια λεφτά να πάρουν κάποιους παίχτες, πληρώνονται κάποιοι παίχτες, υπάρχουν ένα σωρό επαγγέλματα πίσω από το ποδόσφαιρο. Έτσι, και ζουν άνθρωποι πίσω από αυτό το κομμάτι. Δεν πιστεύω δηλαδή να περάσει αυτό το κομμάτι έτσι. Δεν μπορείς να πάρεις μια απόφαση έτσι. Εγώ σε αυτό είμαι λιγάκι αυστηρός, γιατί έξω από την άθληση, δηλαδή τι πλέον θα μας μείνει. Για πες, να κάνουμε ατομικές προπονήσεις τα βράδια από τη στιγμή που θα ξεκινήσει και η δουλειά μας. Δεν το κατάλαβα. Το πόσο δαπραγής μπορεί να μείνει ένας αθλητής λόγω της απόφασης αυτής. Και πόσο και σε ένα ομαδικό άθλημα. Τι είναι άποψή σου? Ισχύει, είναι πολύ δύσκολο. Το καλό και στη δική μου περίπτωση είναι ότι δεν έχει σταματήσει η δουλειά. Μπράβο, αυτό είναι θετικό. Είσαι παντρεμένος? Όχι, ελεύθερα. Δύσκολη ερώτηση. Όλη η ζωή, αγόρι μου, δικιά σου είναι. Τέλος. Γελάνε και παντρεμένοι. Ελεύθερη και στην καραντίνα βοηθάει. Έτσι. Λοιπόν, να ξαναπάμε λίγο και στο Βασίλη. Βασίλη μου, θέλω να μου πεις δύο πράγματα έτσι για τον Παράδεισο. Θέλω να μου πεις λιγάκι για τις ακαδημίες. Πόσα παιδιά έχουμε πρώτα πέρα? 250. 250. Οπότε θα ξέρω πιο καλά, γιατί μπαίνει μέσα στο. Ασχολούμαι και με τις ακαδημίες. Ασχολούμαι και με τις ακαδημίες, έχει τμήματα. Μάλιστα.
Άρα Γιώργο, νιώθεις και τον παλμό να πούμε και των γονέων και των παιδιών, να πούμε οι ανησυχίες, Παίρνω καθημερινά αρκετά τα μηνύματα για το τι θα γίνει, που θα πάμε, αν θα ανοίξουμε. Είναι και οι γονείς αισθάνονται το ίδιο με εμάς, μην νομίζεις. Το ξέρω. Γιατί και τα παιδιά δεν έχουν, όπως είπαμε, διέξοδο. Απλά αυτό που θέλω να πω για τις ακαδημίες είναι ότι ενώ έχουμε τόσα παιδιά και επειδή και η ιατρική ομάδα κάνει στο ίδιο γήπεδο, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την οργάνωση που είχαμε, από τα πρωτόκολλα που κρατήσαμε, Από τις συνθήκες, γιατί δεν είχαμε ούτε ένα κρούσμα. αυτό είναι θετικό. Είναι πολύ θετικό. Πιστεύω ότι οι περισσότερες ομάδες έτσι λειτουργήσαν. Άκου, λειτουργήσε. Αλλά επειδή... Κρούσματα υπήρχαν, αλλά μεμονωμένα, όχι κάτι το τρελό. Ξέρω. Ναι, και επειδή μιλάω για τη δικιά μας ομάδα, δηλαδή περίπου 300 άτομα που ασχολιόμασταν με την ομάδα. Μεγάλος αριθμός. Και ναι, δεν είχαμε ούτε ένα κρούσμα. Αυτό ήταν μεγάλη επιτυχία για την οργάνωση που είχαμε. Αυτό θέλω να το τονίσω. Κάναμε μια πολύ καλή δουλειά και με τον τεχνικό διευθυντή που έχουμε στις ακαδημίες, τον Θοδωρή το Μοσκονά, και αποφύγαμε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα τα δύσκολα. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θέλω να θέσω στον Βασίλη. Βασίλη, έχουμε ένα θέμα με τον Παράδεισο Αμαρουσίου. Από ό,τι ξέρω, φιλοξενείστε από γήπεδο σε γήπεδο. Θα ήθελα να μάθω τι γίνεται. Υπάρχει κάποιο θέμα γηπεδικού, κάτι που εκκρεμεί? Γιατί εντάξει, για τις γύρω-γύρω ομάδες της Πεύκης φτιάχτηκε, της Μεταμόρφωσης φτιάχτηκε, εκεί τα περιχώρα σας γύρω-γύρω, και βλέπω ότι είσαστε φιλοξενούμενοι στα γήπεδα τα οποία, όπως φτιάχτηκε και της Πεύκης, όπως και πάνω παίζεται και πάνω στα Βρυλίσια από εκεί που νομίζω, έτσι. Ξεκινήσαμε φέτος από τα Βρυλίσια. Επειδή το γήπεδο ήταν καλό και μπορέσαμε και βρήκαμε τρόπο μέσω του Δημάρχου Πεύκης, και μας παραχωρεί το γήπεδο από τον Νοέμβριο, Ναι. ότι από εδώ και πέρα θα παίζουμε στο γήπεδο της Πεύκης σαν έδρα. Πιστεύω, επειδή το γήπεδο είναι καλό, να πάμε κι εμείς ακόμα πιο καλά. Ναι, βέβαια. Βοηθάει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Όσον αφορά για γήπεδο το Μαρούσι, εδώ και από το 1992 2002 που γκρεμίσαν το γήπεδο που είχαν στο Μαρούσι, εκεί που είναι το ΆΚΑ, Ναι. εκεί ήταν το γήπεδο του Παραδείσου. Ακόμα περιμένουμε υποσχέσεις από όλους τους δημάρχους μέχρι τώρα και προκοπή δεν βλέπουμε. Πόσα χρόνια? Από το 2002, 18 χρόνια. Ήσουνα με μαύρο μαλλί και άσπρισες, Ασπρίσαμε μόνο, ασπρίσαμε. Μεγαλώσαμε, γεράσαμε. Αχ, Θεέ μου και Χριστέ μου. Και τι γίνεται, αυτό το έχουν θάψει ή το βγάζουν στην επιφάνεια μόνο προεκλογικά, να πούμε, για να τσιμπήσουμε? Προεκλογικά, και όταν έρχονται στην κοπή της πίτας. Τότε πόσο το γήπεδο θα γίνει κάθε χρόνο. Βασίλη, να τα θυμάστε αυτά. Καλά. Θα το θυμηθούμε. Γήπεδο δεν πρόκειται να δούμε στο Μαρούσι. Είναι ο μόνος δήμος, πιστεύω, πανελλαδικά που δεν έχει γήπεδο. Και το ψυχικό? Το ψυχικό ανήκει στην Αθήνα. Ανήκει στην Αθήνα, αλλά σαν ψυχικό δεν έχει γήπεδο. Εντάξει. Τώρα θα το ετοιμάσουν. Είναι στα σχέδια. Μάλιστα. Εντάξει, Γενικά, τουλάχιστον έχετε το γήπεδο επάνω που κάνουν τις προπονήσεις και τα μικρά, και τουλάχιστον βολεύονται τα παιδιά, έτσι. Ναι. Έχουμε μερικές φορές την εβδομάδα έχουμε, και για την αντρική ομάδα έχει. Μάλιστα. Σαν Γενικός Αρχηγός, πώς βλέπεις σήμερα φέτος το Παράδεισο Αμαρουσίου? Πιστεύω από την αρχή ότι θα πηγαίνουμε αρκετά καλά. Από πέρσι πιο καλύτερα φέτος. Ανεβάζουμε και παιδιά από την K16, K17, K18. Κάθε χρόνο ανεβάζουμε από 1-2 παιδιά. Υπάρχουν στόχοι, να πούμε, φέτος για την ομάδα?
άμα δεν έχεις όταν το σωματείο δεν έχει γήπεδο, να κάνει προπονές το μία φορά την εβδομάδα σε ολόκληρο γήπεδο προπόνηση, λίγο δύσκολο. Σε μισό κάνετε κάθε φορά δηλαδή? Ναι. Σε μισό, σε 7x7. Μάλιστα. Ξέρω εγώ, ίσως άμα ανέβετε να πούμε και στην Α κατηγορία να σας πάρουν λίγο στα πιο σοβαρά. Συνήθως τα σωματεία που ανεβαίνουν Α αρχίζουν και τους έχουν πιο υπολογίσιμους από τους Δήμους. Σε αυτό συμφωνώ, αλλά για τον Παρούσιο εδώ δεν το βλέπω όμως. Γιατί όλο εδώ και 18 χρόνια λένε ψέματα. Δεν υπάρχει... Πάνω στο γηπεδικό, έτσι. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή το έχω παρατηρήσει με πολλές ομάδες του ερασιτεχνικού, οι ώρες που δίνονται σε ομάδες Γ, Β και Α κατηγορίας σε μια περιοχή π.χ. που έχει 4 και 5 ομάδες που χρησιμοποιούν το ίδιο γήπεδο, πάντα αυτός που είναι στην Α κατηγορία έχει τις περισσότερες ώρες. Και εγώ αναρωτιέμαι τώρα, άμα σε μια περιοχή έχεις 5 ομάδες και οι 5 ανέβουν Α, τι γίνεται? Μα εδώ το Παρούσι έχει 2 ομάδες. Μία στην Β τοπικό και ένα στη Γ τοπικό. Έτσι. Αυτό λέω. Άρα μπορούσε να έχει ένα γήπεδο. Πιστεύεις ότι είναι άδικο αυτό το κομμάτι? Ασφαλώς. Γιατί άμα είχε γήπεδο μπορούσε να έχει και 2 παράδεισους. Α τοπικό. Μάλιστα. Αλλά χωρίς γήπεδο δεν μπορούμε να πάμε ποτέ, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο, να πάμε και σε σένα. Ναι. Κάτσε και δεν... Γιώργο, μ' ακούς? Ναι. Ωραία. Μέσο όρο ηλικίας της ομάδας? Αρκετά μικρός. Έχουν φύγει κάποιοι παίχτες από πέρσι. Οι οποίοι... Ο ένας, επειδή δεν τον έπαιρνε ηλικία ο Πελεκάνος, έφυγε ο Αλέξης ο Στούλης, που ήταν και αυτός μεγάλος και χρόνια στην ομάδα. Έπεσε αρκετά ο μέσος όρος ηλικίας της ομάδας. Καλύφθηκαν με παιδιά τα οποία ήταν από τις ακαδημίες μας κυρίως, και από πιο νεαρά παιδιά. Ο Στούλης ήταν και προπονητής. Αν δεν κάνω λάθος. Ήταν και προπονητής ακαδημίες. Α, μπράβο, καλά το θυμάμαι. Μάλιστα. Ναι. Ήταν χρόνια στην ομάδα, ήρθε το πλήρωμα μάλλον για να φύγει. Ναι. Συνεχίζει το ποδόσφαιρο βέβαια. Είναι αυτή τη στιγμή, έχει πάει στο Box. Στο ψυχικό, ναι. Έχουν φύγει και άλλα παιδιά από πέρσι, αλλά πιστεύω ότι η ομάδα, ο κορμός της και αυτό που έχουμε σαν ομάδα, που είναι μια πολύ καλή παρέα, είναι η δύναμή μας, είναι το οξυγόνο μας, και βαδίζουμε σε σταθερές βάσεις και κάθε χρόνο ανανεωνόμαστε με ποδοσφαιριστές, και πιστεύω ότι η πορεία μας θα μπορούσε να ήταν και καλύτερη, αλλά σύμφωνα με τους τρόπους που λειτουργούμε είμαι πολύ ευχαριστημένος. Γιώργο, πόσα χρόνια είσαι? Τώρα η στόχη μας, είμαι 5 χρόνια, έτσι. Θέλω να μου πεις από την ημέρα που ανέλαβες μέχρι σήμερα, κατά πόσο είδες βελτίωση στον Παράδεισο και ο τρόπος λειτουργίας με τους ανθρώπους που συνεργάζεσαι? Κοίταξε, ο τρόπος λειτουργίας μας άλλαξε ως προς το ποδόσφαιρο που παίζουμε, πιστεύω. Δυσκολευόμαστε, η αλήθεια είναι, με το γήπεδο, αλλά βρίσκουμε τους τρόπους μέσα από αυτό που ζούμε μέσα στο γήπεδο, να βρίσκουμε τις λύσεις, να κάνουμε αυτό που μπορούμε όσο καλύτερα γίνεται. Και επειδή το έχουμε βάλει μέσα στη ψυχή μας αυτό, ξέρουμε πώς να το λειτουργήσουμε, ξέρουμε πώς να το κάνουμε, και πιστεύω ότι
γενικά αυτά τα χρόνια η πορεία μας ήταν αρκετά καλή και άνετη. Μάλιστα. Τώρα οι στόχοι μας κάθε χρόνο αλλάζουν Φέτος, και πιστεύω ότι παιχνίδι με παιχνίδι κι άμα μας βγήκε, έτσι. μας βγήκε και τρώγοντας έρχεται και η όρεξη. Είμαστε έτοιμοι να πούμε άμα τυχόν και κάτσει στην ομάδα να ανέβει αλφα κατηγορία να ανέβει. Δεν νομίζω ότι αλλάζουν πάρα πολύ τα πράγματα και τα στάνταρ. Το ποδόσφαιρο είναι ίδιο. Εγώ πιστεύω ότι και στην Α η ομάδα μπορεί να σταθεί Καλά, με εντάξει. λίγα πράγματα. Άκουμε τα σημερινά επίπεδα και με ό,τι βλέπουμε στην Α. Ναι. Έτσι. Ναι, ακριβώς, αυτό το λέω. Είναι λίγο δύσκολο να πεις ότι είναι το ίδιο. Γιατί βλέπεις ότι... Όχι, Ναι. δεν είναι το ίδιο. Α. Απλά λέω ότι οι διαφορές δεν είναι τόσο μεγάλες στο ποδόσφαιρο. Λίγο αλλάζει η δύναμη και λίγο η ποιότητα. Μμμ. Εντάξει, με 2-3 προσθήκες θα μπορέσεις να... έχουμε την εμπειρία πλέον σαν ομάδα. Μμμ. Έτσι. Είναι χρόνια η ομάδα στην κατηγορία Β. Έτσι. Την ξέρουμε δηλαδή, την έχουμε βάλει στο πετσί μας. Αλλά πιστεύω ότι δεν αλλάζει και κάτι στο να πάμε στην Α. Αν τύχει βέβαια, έτσι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι εύκολο. Ναι. Αλλά εντάξει. Είναι ένας στόχος μέσα στα σχέδιά σας, δηλαδή στο μελλοντικά Κοίταξε, με το πλάνο που έχετε. Δεν μας καίει. Δεν σας καίει. Αλλά ούτε θα πούμε ότι μας είναι αδιάφορο. Συνήθως όσους τους έκαιγε δεν ανεβαίνανε ποτέ. Ακριβώς και θέλω να πω. Και από πέρσι δηλαδή ανεβήκαν ομάδες που ήταν στην 5η θέση. Πλάκα κάνεις. Εδώ κλαίγανε προέδροι. Ακριβώς. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, εδώ να ακούσουμε τους προσωπικούς στόχους να πούμε, του Λεφάκη, που βλέπω ότι ο Λέφας έχει κοινό από πίσω. Λέφα, τα μηνύματα βλέπω εδώ πέρα στο YouTube. Παραδεισάρα. Γεια σου Λέφα παιχταρά. Ο Νίκος ο Καραμήτρος θα συνεχίσει να στέλνει τα μηνύματά σας, θα τα διαβάζουμε. Λέφα πουλάς, έτσι. Να αρχίσουμε να βγάζουμε φανέλες, να αρχίσουμε να τυπώνουμε αυτόγραφα. Τι θα γίνει, το βλέπω. Τον έχεις φάει εκεί πέρα να πούμε το Λεωνίδα. Δεν χρειάζονται αυτά. Δεν χρειάζεται. Μια χαρά είμαστε. Από εκεί. Η προσωπική στόχη της ομάδας. Ναι. Όχι, η προσωπική στόχη των παιχτών. Γιατί η ομάδα σου είπε, άμα μας βγει και οι παίχτες μεταξύ σας πώς το συζητάτε. Αυτό που συζητάμε στο γήπεδο, να ευχαριστιόμαστε την μπάλα, με την μπαλίτσα μας, κάτω. Να μην ξεκινάμε αυτά που βλέπουμε παλαιότερα που έπαιρνε την μπάλα ο στόπερ και την πυροβόλαγε. Ναι. Να εξυγχρονιστούμε λιγάκι, να παίξουμε ωραία, να λίγο με τους Δημήτρη, κάτι δεν πάει καλά με τη γραμμή. Σου κάνει βουντού ο Σιμιτζόγλου από πάνω. σε σαμποτάρει. Σου λέει έλα, πάμε ξανά να πούμε, γιατί δεν σ' άκουσαμε καλά. Δεν ξέρω, κάποιο θέμα με τη γραμμή σου έχεις. Είναι... Σ' ακούμε. Δεν τα πάω πολύ καλά. Δεν τα πάω πολύ καλά με την τεχνολογία. Coach σεμινάρια και σε αυτό. Έχει καθημερινά εκεί. Λοιπόν, για πες μας. Θέλουμε τίποτα, απλά τα πράγματα. Θέλουμε να ευχαριστιόμαστε την μπάλα που παίζουμε με τα παιδιά. Πραγματικά δεν μας νοιάζει να πέσουμε κατηγορία ή να ανέβουμε κατηγορία. Μην μιλάς για πέσιμο. Γέλασε, coach. Επειδή στο παρελθόν είχε υπήρξει και αυτό το πράγμα. Εντάξει, όλο στο πρόγραμμα είναι. Αλλά κυρίως όλες τις χρονιές τις τελειώνουμε αξιοπρεπώς, σαν ουδέτεροι ουσιαστικά. 6η, 7η, 5η, εκεί πέρα παίζουμε. Ναι. Και για λέμε θέλουμε να το ευχαριστιόμαστε, να μπαίνουμε μέσα στο γήπεδο και να παίζουμε μπάλα, ποδόσφαιρο. Όσο το δυνατόν πιο όμορφα γίνεται. Πιστεύεις ότι η έκτη θέση που είσαστε
στη βαθμολογία που σταμάτησε εκεί πέρα. Πιστεύεις ότι δίκαια βρίσκεστε εκεί πέρα ή μπορούσατε να ήσασταν και πιο ψηλά βάσει των παιχνιδιών που παίξατε? Να σου πω την αλήθεια, νομίζω δίκαια είμαστε εκεί πέρα. Αν και οι διαφορές από τον πρώτο και το δεύτερο είναι 3 βαθμούς, δεν είναι πολύ μικρή διαφορά. Ένα κακό που έχει αυτή η ομάδα, τόσα χρόνια που είμαι εγώ... Πόσα είσαι? Νομίζω είναι ο ένατος χρόνος. Ο Λεωνίδας, ο φίλος που είναι και πιο παλιός, θα ξέρει νομίζω περισσότερο. Άρα βλέπω το άγαλμα να στο κάνει ο coach, να πούμε, στον Παράδεισο Αμαρουσίου, έτσι. Τώρα ο coach αρχίζω που μετράω αντίστροφα, συζητάμε να γίνουμε και συνάδελφοι, δεν ξέρω. Το σκέφτεσαι για προπονητική? Όχι, δεν το σκέφτομαι, να σου πω την αλήθεια. Και μόνο θα σταματήσω την μπάλα όταν έρθει αυτή η ώρα, δεν θέλω καν να το έχω στο μυαλό μου. Μακάρι οι άνθρωποι εκεί της ΕΠΣΑ, της ΕΠΟ, δεν ξέρω ποιοι, να ανεβάσουν το όριο ηλικίας. Εύχομαι και ελπίζω. Είναι ένα θέμα. Πόσο χρόνο είσαι? 35. 35. Ξέρεις, όταν θα σε σταματάει η ΕΠΣΑ, μπορείς να πας να παίξεις την ΕΠΣΑΝΑ μετά. Νομίζω άλλα 2 χρόνια δίνει, 39. Ναι, θα σταματήσω τελείως. Έτσι. Πας να τους μάθεις μπαλίτσα, ρε αγόρι μου. Όχι, νομίζω έχω βρει την ομάδα που θα κρεμάσω τα παπούτσια. Άκου, η φάση είναι να τα κρεμάσεις εν ενεργεία. Λοιπόν, για φαντάσου να θες να παίξεις την τελευταία σου χρονιά και να σου κάθεται αυτό το πράγμα που έχουμε τώρα. Και να μην τα κρεμάσεις όπως πρέπει. Εκεί κόβεις φλέβες. Έτσι, η αλήθεια είναι αυτή. Γι' αυτό πρέπει να σου πω την αλήθεια, είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί αναγκάζουν τους ποδοσφαιριστές στην Αθήνα να κόβουν την μπάλα τους στα 38 τους. Είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό, δεν ξέρω γιατί. Ξέρεις τι γίνεται, Δημήτρη? Εγώ πιστεύω ότι η λογική είναι να δώσετε τόπο στα νιάτα. Εγώ αυτό πιστεύω. Αν δεν παίξουν δηλαδή και τα παιδιά, δηλαδή φαντάσου τώρα να μην σταματούσαν κάποιοι παίχτες για 3 χρόνια, αφήνεις 3 χρόνια πίσω ένα παιδί. Οι περισσότεροι κάνουν παιχνίδια σκοπιμότητας, πάνε για κάποιο στόχο, δεν πρόκειται να παίζουν ποτέ αυτά τα παιδιά. Άμα τυχόν και δεν έσκαγε η κρίση στην Ελλάδα, το θέμα ακαδημίας θα έμενε εσείς και εσείς. Εγώ είπα ότι η κρίση είναι ευκαιρία των ακαδημιών. Το είπα από την πρώτη στιγμή. Γιατί στεγνώσαν τα ταμεία. Σταμάτησε το ρευστό που δίναν τα λεφτά, να πούμε, αβέρτα σε παίχτες να έρχονται, να πούμε, στα ερασιτεχνικά σωματεία να παίζουν μπάλα. Στο τι θα κάνουμε τώρα? Να βάλουμε μέσα τους πιτσιρικάδες να πούμε να παίξουν. Και να που βγαίνει στο έτος 2020 να βλέπεις, να πούμε, μέσω ηλικίας στις πολλές ομάδες 19, 21, 22, που αυτό το κομμάτι δεν υπήρχε στα άλλα χρόνια. Έτσι. Και επειδή αυξάνεται, όσο πάει και αυξάνεται αυτό το κομμάτι, η ΕΠΣΑ τουλάχιστον έχει βάλει κόφτη εκεί πέρα. Απ' τη μία τη δικαιολογώ, απ' την άλλη σας νιώθω και εσάς που, να σου πω κάτι, δεν είναι το θέμα ηλικίας, είναι το θέμα και πόσο νιώθεις, πόσο γυμνάζεσαι, σε τι φυσική κατάσταση είσαι. Έχω δει και 37'ριδες να πούμε που βάζουν κάτω και 20'ριδες, έτσι δεν είναι, Γιώργο? Έτσι είναι. Αλλά η φάση είναι το πώς το φιλοσοφεί ο καθένας στο ποδόσφαιρο. Εγώ αυτό πιστεύω. Ή πας να το διασκεδάσουν όλα τα παιδιά και να μάθουν δίπλα και στους μεγάλους. Έτσι, γι' αυτό υπάρχετε κι εσείς, Δημήτρη, να πούμε, σε αυτό το κομμάτι. Να τα πλαισιώνετε, να τους δώσετε την εμπειρία σας, να τους δώσετε να τους διαπεράσετε αυτό που έχετε περάσει μέσα σε αυτά τα χρόνια από την ηλικία τη δικιά τους μέχρι σήμερα. Έτσι, για μένα είσαστε δάσκαλοι μέσα στο γήπεδο, παρά παίχτες σε αυτά τα νέα παιδιά. Και πιστεύω θα συμφωνήσουν όλοι σε αυτό το κομμάτι. Ναι, φυσικά. Απορροφάνε ό,τι μπορούν τα παιδιά. Αυτό. Λοιπόν. Υπάρχει και οι τσιρικάδες θέλουν, δηλαδή, να μας βοηθήσουν και να τους βοηθήσουμε. Έτσι. Είναι αλληλένδετο αυτό το πράγμα. Έτσι. Λοιπόν, Λέο, εσύ πόσο χρόνο είσαι, ρε Λέο? Εγώ είμαι 31. Πώς το κάνεις, παρακαλώ. Εντάξει, μην κοιτάς το μαλλί, είναι άλλο θέμα. Έτσι. Άρα όταν βάζεις το κεράκι, βάζεις το 3 και βάζεις και το ερωτηματικό για να τη σπάσεις, να πούμε, λιγάκι στο Δημήτρη, έτσι. Αν τον αφήνεις με την απορία. Του έχω πει, έχω χρόνια.
Θα με αφήσει μέσα πολλά χρόνια. Έτσι. Λεωνίδα, πόσα χρόνια είσαι στην ομάδα εσύ? Εγώ θα σου πω την ατάκα, η ομάδα είναι οικογένεια, είναι πολύ κλισέ, αλλά για εμάς ισχύει. Εγώ είμαι 13 χρόνια στην ομάδα. Ο πιο παλιότερος? Μαζί με το center for της ομάδας, τον Αναστάση Πέτα. Είμαστε 13 χρόνια. Ο Λεφάκης, ναι, όντως, τώρα είναι ο ένατος χρόνος. Και τα παιδιά που έρχονται ουσιαστικά κολλάνε σε αυτό που έχουμε. Γιατί, εντάξει, προσωπικές, ας πούμε, φιλοδοξίες, μπορούσαμε να βρούμε και παραπάνω κατηγορία και άλλα πράγματα μπορείς να κυνηγήσεις. Απλά αυτό πολύ δύσκολα θα το βρίσκες και γι' αυτό είμαστε εδώ που είμαστε. Μάλιστα. Γιώργο, πόσα παιδιά είναι να πούμε από την παλιά φρουρά στον Παράδεισο? Ακούω, είναι 9 χρόνια ο ένας, 13 ο άλλος. Δηλαδή υπάρχουν και άλλοι που είναι κοντά σε αυτά τα χρόνια στον Παράδεισο? Ήταν ο Αλέξης ο Στούλης, ο οποίος νομίζω ήταν 8, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και είναι και παιδιά τα οποία είναι από την Ακαδημία και είναι και αυτά αρκετά χρόνια, όπως είναι ο Νίκος ο Καραλής. Δηλαδή, είναι αρκετοί, είναι ο... Δηλαδή από την παλιά φρουρά πόσα παιδιά βρίσκονται δηλαδή μέσα στη σύνθεση της ομάδος στην ανδρική? Από τα ακαδημίες μας? Ναι, όχι, γενικά από την παλιά φρουρά, όπως είναι ο Δημήτρης και ο Λεωνίδας. Η ομάδα δεν έχει αλλάξει κορμό. Ο κορμός είναι ο ίδιος, δηλαδή είναι 7-8 παιδιά κάθε χρόνο ίδια και οι αλλαγές γίνονται με προσταφρέσεις. Μάλιστα. Άρα υπάρχει μια ομοιογένεια αυτά τα χρόνια, να πούμε. Τα παιδιά βρίσκονται δηλαδή για πλάκα. Αυτό είπα και εγώ, ότι αυτή είναι η δύναμη μας, αυτή είναι το ξεκίνημά μας, η πορεία μας, ότι περνάμε καλά. Και συνέχεια μπαίνουν μικρά παιδιά. Φέτος ξεκινάμε με δύο παιδιά από το 2004. Τα υπόλοιπα είναι από τις ακαδημίες, δηλαδή αν εξαιρέσουμε τον Λεωνίδα και τον Αναστάση και τον Λεφάκη. Τα περισσότερα από τα άλλα παιδιά της Κοζάδας είναι από τις ακαδημίες. Μπράβο. 2-3 παιδιά είναι τα υπόλοιπα. Δεν είναι από το ομάδα. Μπράβο. Λοιπόν, Λέφα, έχεις υποστηριχτές εδώ. Λέφα, μέχρι τα 40 μπορείς να παίζεις και να τους κάνεις πλάκα. Και να δεις, δηλαδή, μέχρι τα 40 λέει, μπορείς να τους παίζεις και να τους κάνεις πλάκα. Έχουμε μηνύματα. Ελ Καραφλέν για το φίλο μου τον Λεωνίδα. Λεωνίδα που πουλάει, μην αφήσεις μαλλί. Λοιπόν, Λεωνίδα σε σαμποτάρουνε, Καράφλα Σίσον Αρτούρο. Έχουμε πολύ γέννη εδώ πέρα. Μπράβο. Αλλά βλέπω ο Καράφλας πουλάει πολύ. Μιλήστε λίγο για Καράφλα, ορίστε. Να, έχουμε τα... Είσαι μέσα σε όλα τα γκολ. Αυτό ισχύει, Λεωνίδα, που μου γράφουν εδώ? Εντάξει, δεν μπορώ να το πω εγώ αυτό, αλλά είμαι. Για να μας τα πει και ο Δημήτρης, να που τα βλέπω από τη δικιά του οπτική. Για τον Κορυφό, ναι. Ναι, για τον Καραφλό λένε ότι είναι μέσα σε όλες τις φάσεις να πούμε στα γκολ. Ποιες όλες τις φάσεις, ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, θα σου πω ποιος είναι ο Ρουφιάνος. Περίμενε, είναι ο Ευάγγελος ο Μπολέτης. Ο Καράφλας λέει είναι μέσα σε όλα τα γκολ, λέει, αναγνωρίστε το γιατί κλαίει. Μάλιστα. Ωραία. Δεν το αναγνωρίζει ο coach ποτέ. Δεν το αναγνωρίζει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Coach, είσαι αχάριστος? Θέλεις κι άλλα? Όχι, αλλά η ομάδα αυτή θέλει να είναι πάντα σε επαγρύπνηση. Μάλιστα. Έχεις ορίσει σκόρερ ή έχεις μάθει σε όλους να σκοράρουνε? Δεν υπάρχει σκόρερ ένας. Όλη η ομάδα, και αυτό είναι το καλό, ότι μπορούμε να πάρουμε γκολ από πολλά παιδιά. Αυτό θα ήθελα να σε ρωτήσω. Δηλαδή υπάρχουν τώρα σε αυτές τις 7 αγωνιστικές, δηλαδή τα γκολ που μπήκαν από συγκεκριμένους ή μπήκαν από διάφορους? Όχι, έχουν σκοράρει σχεδόν όλοι. Όλοι. Αυτό είναι θετικό. Το τέρμα? Ναι.
Το τέρμα όχι ακόμα. Κάντο μια αλλαγή και βάλ' το μπροστά ρε φίλε, κάτσε. Δεν έχει, είναι νωρίς ακόμα. Βασίλη μου... Απλά εγώ θέλω να πω και για τους δύο ότι... Είναι εξαίρετα παιδιά. Είναι εξαίρετα παιδιά. Παρέσανε και αυτοί δύσκολα γιατί και δύο προέρχονται από χειρουργία. Κάνανε μεγάλη προσπάθεια γιατί το αγαπάνε αυτό που κάνουνε. Αγαπάνε και την ομάδα γιατί αν δεν το αγαπάς και δεν αγαπάς και την ομάδα τόσα χρόνια δεν κάθεσαι. Έχουμε περάσει πολύ ωραίες στιγμές και άσχημες και καλές μαζί. Αυτό είναι αυτό που μας κάνει και περνάμε καλά και το ευχαριστιόμαστε αυτό που κάνει. Μα ξέρεις τι γίνεται, ότι η οικογένεια, έτσι δεν είναι Βασίλη, φαίνεται και στα άσχημα και στα καλά και στα άσχημα. Εκεί φαίνεται το δέσιμο και το πόσο η ομάδα μένει όρθια ακόμα και στις δύο περιπτώσεις, έτσι. Στα εύκολα όλοι είμαστε μέσα σε... Όλοι καλά, έτσι, κατάλαβες. Έχουμε περάσει και άλλες χρονιές πολύ άσχημα. 8 αγωνιστικές να μην δούμε ούτε ισοπαλία. Τότε, ναι, πριν αρκετά, δεν ήταν ο coach τότε, άλλοι ήταν και κρατήσαμε την ομάδα πάντα κοντά. Αυτό είναι θετικό. Ήμουνα και θα είμαι. Αυτό είναι θετικό, Βασίλη μου. Αυτό είναι θετικό και είναι θετικό, είναι πολύ θετικό. Το να βγάζει υγεία το να βγάζει υγεία, Γιώργο, μια ομάδα, πάντα να ξέρεις ότι ξεκινάει από τα ΕΣΟ, από τη διοίκηση. Έτσι. Άμα στη διοίκηση σφάζονται, πίστεψέ μου ότι αυτό και να μην θες να το βγάλεις προς τα έξω, περνάει στην ομάδα. Όσο η διοίκηση πηγάζει υγεία, έτσι, και πραγματικά να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να πούν και το μεταφέρουν και στα παιδιά, πιστεύω ότι εκεί έρχονται να πούν και τα θετικά αποτελέσματα σε πολλούς τομείς. Είναι και αυτό που βοηθάει, γιατί δεν έχουμε την πίεση της διοίκησης. Έτσι. Οπότε αισθανόμαστε λίγο πιο άνετα και μπορούμε και βγάζουμε πράγματα παραπάνω. Δηλαδή και στις δύσκολες στιγμές που θα πούμε μια κουβέντα από απ' έξω, αυτή από μέσα, γιατί το ζόρι ενός παιχνιδιού, ας πούμε, το ζούμε όλοι μαζί. Το ζω και εγώ απ' έξω με τον Βασίλη. Την άλλη μέρα είμαστε πάλι ήδη μεταξύ μας. Μάλιστα. Οπότε αυτό μας κρατάει πάντα δεμένους. Αυτό είναι πολύ θετικό. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Εγώ θέλω να δώσω τους χαιρετισμούς μου στον πρόεδρο, στον κύριο Ντουντούμη, να πούμε που κρίμα που δεν τον έχουμε εδώ πέρα. Θα ήθελα πολύ... Είναι κρίμα. Θα ήθελα πολύ να συμμετείχε σε αυτήν την κουβέντα, αλλά εντάξει, προέχουν τώρα υποχρεώσεις για να μην βρίσκεται εδώ. Σίγουρα ο πρώτος που θα έπρεπε να ερχόταν εδώ πέρα θα ήταν ο πρόεδρος, να πούμε 5 πράγματα, αλλά για να φτάσει σε σημείο να μην μπορεί, πάει να πει ότι ήταν κάτι που δεν μπορούσε. Ναι, δεν μπορούσε. Άρα τον δικαιολογώ. Είναι πάντως, την αγαπάει την ομάδα, τον δείχνει, είναι χρόνια που την κρατάει. Κάνει και αυτός τις προσπάθειές του όσο μπορεί. Εντάξει, ευχαριστημένοι είμαστε, πιστεύω. Μάλιστα. Να ρωτήσω τον Βασίλη, που έχει πάρει και το λιγότερο χρόνο συμμετοχής. Βασίλη, παρακολουθείς τις ακαδημίες από πίσω γενικά? Ναι, όταν πάντα τους εντός έδρας αγώνες τους παρακολουθώ όλους. Σάββατο, Κυριακή. Ακόμα και προπονήσεις βλέπω αρκετά, γιατί θέλω με συνεργασία με τον Γιώργο να ανεβάσουμε και κάτι παιδιά από κάτω. Το παρακολουθάω και χρόνια, όχι τώρα. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω γενικά, ταλεντάκια σίγουρα θα έχετε ξεχωρίσει, να πούμε, είναι πολλά τα παιδιά που έχετε. Θέλω να μου πεις, κάθε χρόνο έχετε στόχο να ανεβάζετε κάποια παιδιά πάνω? Είναι πάντα, κάθε χρόνο. Οπότε ανέλαβα εγώ την ομάδα σαν παράγοντας. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα, ήταν να ανεβάσω παιδιά από την Ακαδημία. Ήταν η πρώτη οδηγία προς τον Γιώργο Σιμιτζόγλου ή ήταν και η... Όχι, του το έχω πει από την πρώτη στιγμή ότι πρέπει να ανεβάσουμε παιδιά από την Ακαδημία. Μάλιστα. Γιώργο, πόσο μεγάλο στοίχημα είναι αυτό? Πραγματικά είναι μεγάλο στοίχημα. Πραγματικά το πρώτο που είχα πάρει είναι να μπορέσει η ομάδα να στηρίζεται σε αυτό. Είναι δύσκολη δουλειά, αλλά πιστεύω ότι γίνεται και από κάτω σωστή δουλειά για να μπορούν να βγαίνουν τα παιδιά προς τα πάνω.
ανάλογα εκεί που πονάει η ομάδα και ανάλογα τι υπάρχει στο υλικό, ανεβάζουμε και κάποια παιδιά για να μπορέσει να στηριχτεί η ομάδα και να ανανεώνεται συνέχεια. Μάλιστα. Όσο για Δεν είναι και εύκολο, έτσι. Σίγουρα. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε σε σωστό δρόμο. Πιστεύω ότι είναι και το πρεστίζ να πούμε του κάθε προπονητή. Το να αναδείξει τάλεντα, έτσι. Πιστεύω ότι είναι αυτή είναι η δουλειά του. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα μηνύματα. Νόντα Σέντερφορ λέει έχει κάπου πρόγραμμα για τις επόμενες εκπομπές. Παιδιά, πρόγραμμα δεν υπάρχει, αλλά άμα κάνετε εγγραφή στο YouTube, στο κανάλι μας, στο NF Studio Sports TV 1, έχει πάνω εγγραφή, κρακ, το πατάτε και δίπλα ακριβώς έχει ένα γραναζάκι, ένα καμπανάκι και πατάτε για όλες τις ειδοποιήσεις. Όποτε έχουμε live, γιατί live είναι εκπομπές μας, δεν είναι κονσέρβα, με το που θα ξεκινήσει το live θα σας έρθει κατευθείαν ειδοποίηση στο κινητό. Ιδάλλως προαναγγείλουμε τις εκπομπές μας στο site μας, στο erastechnes365.gr, τόσο στις σελίδες μας στο Facebook όσο και στο site μας. Λοιπόν, αυτά για το τέτοιο. Λεφάκι, είσαι ο ίδιος ο Ήμπρα της ομάδας. Να τα Λεφάκι, κερδίζεις έδαφος. Κοτσίδα να αφήσεις. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, γενικά είναι θετικά τα μηνύματα που βλέπω εδώ πέρα να πούμε για την ομάδα. Έχουνε. Όχι, αρνητικά δεν έχουμε. Είναι εντάξει, 2-3. Να σου πω κάτι. Να το πω λαϊκά, η καβλάντα πρέπει να είναι μέσα στο όλο κομμάτι. Το χιούμορ, χωρίς χιούμορ δεν γίνεται, παιδιά. Έτσι δεν είναι. Και πιστεύω ότι το έχουμε όλοι. Όποιος δεν το έχει. Εμείς έχουμε αρκετό. Είναι ζωντανός νεκρός να πούμε για μένα. Δεν έχει ούτε το χιούμορ ούτε την καβλάντα. Να το πω και έτσι. Λοιπόν, έτσι. Να, ο άλλος λέει ψέματα όλα. Λοιπόν, έχουμε το γέλιο. Τώρα, από εδώ και πέρα, Βασίλη, τι βλέπεις? Θέλω να μου πεις πρώτα άμα συμφωνείς με την απόφαση που πάρθηκε γενικά για τον αεραστεχνικό αθλητισμό, να ξεκινήσουμε με αυτό το κομμάτι. Εγώ προσωπικά, αφού δεν είχε κρούσματα κανένα, ειδικά στην Αθήνα, και με αυτά που είχαν γίνει, δεν έπρεπε να σταματήσει το ποδόσφαιρο στην Αττική. Απλά να μην ερχόταν οι φίλαθλοι. Πιστεύεις δηλαδή ότι είναι αντιμετωπίσιμο το όλο κομμάτι? Εγώ πιστεύω ναι. Ειδικά για το ποδόσφαιρο ναι. Απλά να μην έχουν φιλάδους, όπως και έπρεπε να ξεκινήσουν και η Β' Εθνική και η Γ' Εθνική και οι άλλες κατηγορίες που δεν έχουν ξεκινήσει ακόμη. Θέλω να σε ρωτήσω ευθέως, ένα σωματείο σαν τον Παράδεισο Αμαρουσίου, τι κόστος έχει αυτό το κομμάτι τώρα που συμβαίνει? Δεν σου λέω για νούμερα, εννοώ πόσο σας στοιχίζει αυτό το κομμάτι σαν σωματείο. Μπορεί να αντέξει ένα σωματείο να πούμε σε αυτή την κλεισούρα σαν τον Παράδεισο Αμαρουσίου? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ο Παράδεισος δεν έχει πολλά έξοδα γενικά. Άμα παίζουμε, πληρώνουμε τα γήπεδα, πληρώνουμε τους διαιτητές, πληρώνουμε αυτά. Άμα δεν παίζουμε, δεν πληρώνουμε. Ναι. Αλλά και η πάυση των ακαδημιών γενικά με τις συνδρομές που υπάρχουν και τα λοιπά. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Γιατί και πάνω, ας πούμε, ο Παράδεισος πληρώνει νίκη αυτή τη στιγμή και... Πληρώνει. Ναι. Άρα υπάρχει το πρόβλημα. Η φάση είναι ότι άμα παγώνει και αυτό μαζί με το πάγωμα που έχουμε εμείς, αυτό είναι το θέμα. Γιατί σίγουρα πάντα σε όλες τις δουλειές, ακόμα και στη δικιά μου που ήταν πάνω στις βιντεοσκοπήσεις των αγώνων, έχει παγώσει, αλλά τα έξοδα μου τρέχουνε. Δεν ξέρω, έτσι γίνεται πάντα. Για όλες τις δουλειές είναι αυτό. Έτσι. Άλλο το πότε θα τα πάρουν. Έτσι. Καλά, εντάξει. Θα πάρουν και πώς θα πάρουν. Έτσι. Αλλά υπάρχουν και προπονητές, να πούμε, σαν τον Γιώργο. Υπάρχουν πολλοί προπονητές που ζουν μόνο από αυτό. Δεν έχουν άλλη δουλειά. Γιώργο, δεν ξέρω αν κάνεις και άλλη δουλειά.
Κάνεις. Κάνω. Ναι, λοιπόν, είσαι από τους τυχερούς που Είναι λέμε. άλλοι που δεν κάνουν καθόλου. Είναι άλλοι που δεν κάνουν καθόλου και ζουν μόνο από αυτό. Λοιπόν, εγώ έχω πει ότι. Πάντως είναι για όλες τις ομάδες δύσκολο. Άκου, είναι το κακό ότι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, αν το έχουν καταλάβει κάποιοι, είναι σαν την οικοδομή. Άπαξ και σταματήσει να πούμε το χτίσιμο, θα σταματήσουν όλοι οι μαστόροι από πίσω να δουλεύουν. Γιατί δεν είναι ένας. Έτσι. Μια ομάδα τρέχει από πολλούς. Υπάρχουν φροντιστές, υπάρχουν άνθρωποι που τρέχουν πίσω για όλο αυτό το κομμάτι να τρέξει όπως είναι να τρέξει κανονικά. Υπάρχουν προπονητές, υπάρχουν προπονητές τερματοφυλάκων. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι να πούμε, που δουλεύουν πίσω από ένα κομμάτι που λέγεται αναστατικό ποδόσφαιρο. Λοιπόν, για πες μου λίγο, Δημήτρη, πώς φαντάζεσαι την επόμενη μέρα, δηλαδή άμα μας πούνε τώρα μετά τις γιορτές, έτσι, να κάνουμε και Χριστούγεννα όπως το βλέπουμε το κομμάτι να πηγαίνει, κατά πόσο πιστεύεις ότι η ομάδα θα είναι έτοιμη να έρθει στα στάνταρ να πούμε, που έμεινε, έστω και με 2 εβδομάδες πες ότι μένει περιθώριο για τις προπονήσεις? Νομίζω σίγουρα αυτό είναι δουλειά του coach, που νομίζω είναι έτοιμο να μας δώσει το κατάλληλο πρόγραμμα. Coach, έτσι δεν είναι? Το μπαλάκι, service, πάμε. Εγώ έτοιμος είμαι. Έτοιμος είναι. Σίγουρα θα είναι. Εγώ έτοιμος είμαι. Ναι, το πότε θα μπορέσουμε να το κάνουμε, τι θα γίνει. Υπάρχει τηλεδιάσκεψη σε αυτό το κομμάτι μεταξύ σας, Γιώργο? Μιλάμε κάθε μέρα με τα παιδιά. Απλά αυτό που κάνουμε δεν είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε. Εάν δεν μάθουμε την ημερομηνία για περίπου κοντά, μπορούμε να ξέρουμε πότε θα ξεκινήσουμε, μπορούμε να κάνουμε κάτι. Για να προετοιμαστείς και ψυχολογικά και τους παίκτες, ξέρεις, να το πάρεις και μέσα σου, έτσι. Και να μπούμε στο πρόγραμμα μας λίγο πιο... Έτσι. Τώρα συντήρηση. Δημήτρη, μας ακούς? Έλα Δημήτρη, συνέχισε εκεί που σ' άφησα. Ναι, τώρα για συνέχισε εκεί που σ' άφησα. Ψέματα λέω, coach, δεν έχουμε επαφή καθημερινή, μην τον ακούς. Πάντως νομίζω... 1-0. Η ομάδα... Αρχίζει και σκοράρει ο Λεφάκης. Έλα, πάμε. Βγάλει τα άπλυτα, αγόρι μου, στη φορά. Σίγουρα θα είναι έτοιμο η ομάδα, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, ρε εσύ. Όπως ξέρουμε, όλα τα παιδιά κάνουν μία μίνι συντήρηση. Άλλοι με ποδήλατο, όπως ο κύριος δίπλα μου. Άλλα τα παιδιά τρέχουν στους δρόμους. Και άμα υπάρχει έστω ένα περιθώριο 2 εβδομάδων, νομίζω θα είμαστε πανέτοιμοι. Δεν θα είμαστε αυτοί που θα πρέπει να είμαστε, αλλά θα είμαστε σε ένα σοβαρό επίπεδο, ώστε να αποφύγουμε τους τραυματισμούς κυρίως. Μάλιστα. Δημήτρη, γενικά με τη διατροφή σου την προσέχεις τώρα σε αυτόν τον καιρό τώρα που κάθεσαι? Γενικά με το θέμα του αθλητισμού, ή έχουμε πλακωθεί στα πιτόγυρα? Ναι, δεν θα το έλεγα, δεν θα είμαι ψεύτης. Δεν την προσέχω ιδιαίτερα. Πριν λίγο φάγαμε κάτι χάμπουργκερ με κάτι φίλους. Coach vegan είναι ο δικός σου, έτσι? Πανφάγο. Όχι, δεν λέω ψωμάκου. Ποτέ δεν θα γυρίσω με παραπανίσια κιλά. Έχω το όριό μου. Ξέρω τι κάνω, μην ανησυχείς. Έχεις το κοντρόλ δηλαδή, έτσι? Ναι, υπάρχει το κοντρόλ. Αυτό είναι ευχάριστο. Όχι, θα είμαστε πανέτοιμοι. Δεν το συζητάμε. Ξέρεις, τώρα θα δεις ο coach, αντί για χαλάκι για να μπείτε στο γήπεδο, θα σας έχει ζυγαριά. Κάτσε και θα δεις. Έχουμε αρκετούς. Έχουμε εύσομους. ζυγαριά. Να τα μας. Έχουμε αρκετούς για ζυγαριά. Η φάση είναι πριν ξεκινήσουμε τα μελομακάρονα και τις δίπλες, coach.
Εκεί είναι το θέμα. Δύσκολα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι μας στέλνει ο coach στο Viber ασκήσεις γύμνασης και κάνουμε σχεδόν σε καθημερινή βάση. Αυτό είναι θετικό. Αυτό είναι θετικό. Πλάκα σου κάνω, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Βλέπω το Λεωνίδα και γελάει. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τον Νόντα, ο Κάτσικας τι είναι, παίχτης είναι. Τερματοφύλακας. Ρε μην τα λέτε όλα. Ο χοντρός είναι ο τερματοφύλακας. Όχι, ίσα. Νόντα, γιατί συνήθως λένε ότι οι χοντροί κάθονται στο τέρμα, έτσι, γι' αυτό ρώτησα απευθείας. Δεν είναι εκεί το θέμα. Λέει μην τα λέτε όλα. Μπορεί να είναι και ο πιο γυμνασμένος παίκτης μας. Όχι, έχουμε και τον Άρη, τον Σβατζενέκερ. Έτσι. Λοιπόν, για ποιον βαράει η καμπάνα, λέει ο Στάθης ο Δημητρίου. Μ' αρέσει. Δίλημα για τον coach. Ποιος θέλει πίσω, λέει Α Στούλης, Β Πίτσικας και Γ Ματζόρος. Για το Σόκο να πούμε, λέει ο άλλος. Κάθε μέρα βγαίνει, λέει, το μεσημέρι. Για το ποια. Κάθε μέρα βγαίνει, λέει, το μεσημέρι για ποια είναι η ομάδα της βραδιάς. Ορίστε, έχουμε εδώ πέρα, παιδιά. Υπάρχει αρκετό μπλα μπλα, έτσι. Μπράβο. Καλά είναι. Να βλέπουμε τα παιδιά να το διασκεδάζουν έστω και λίγο. Για πες μας, ρε Λεωνίδα, και εσύ πώς συντηρείς, αγόρι μου, πώς το συντηρείς αυτό το κορμί που λέμε. Εγώ έχω άλλο ένα χόμπι, μου αρέσει πολύ το ποδήλατο, οπότε κάνω αρκετό. Και τρέξιμο. Ποδήλατο, Τρέξιμο. Στις μεγάλες μπαλιές το ποδήλατο. Έτσι. Όταν σου κάνει έντρα, δηλαδή ο Λεφάκης, να πούμε, τρέχεις μπροστά με ορθοπεταλιές. Άκου, αυτό είναι καλό να ασχολούνται. Συνήθως, δόξα τω Θεώ, επειδή με το Λεφάκη γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, παίζουμε κοντά και χαμηλά. Αυτό είναι το καλό. Μπράβο. Ναι, ρε, σήμα, άκου, η ουσία ενός διδήμου, έτσι, είναι το να βρίσκει ο ένας τον άλλον με κλειστά τα μάτια. Δεν χρειάζεται να σηκώσει καν κεφάλι, έτσι. Εκεί τον τρως τον άλλον. Ακριβώς. Τώρα για τις μπαλιές ο Λεφάκης έχει το νέο αίμα. Δεν περιμένει ο coach από μένα να τρέξω, είναι σίγουρος. Βγαίνει παραπονάκι σε Μιτζόγλου, αυτό βλέπω εγώ. Άκου τι λέει τώρα, έτσι. Καταλαβαίνεις. Βγάζει πόνο. Μάλιστα. Εντάξει. Το πόνο αυτό το τραβάω εγώ απ' έξω. Βλέπω κάποιο δελτίο να μπαίνει κορνίζα. Έχει μπει τώρα χρόνια. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο γενικά? Έχουμε κάτι άλλο νεότερο? Ο πρόεδρος έχει να μας μεταφέρει κάτι που δεν τον έχουμε εδώ? Μιλήσατε καθόλου? Όχι, εντάξει. Δεν έχει να πει και ο πρόεδρος πολλά πράγματα και ο ίδιος πιστεύω ότι στις ομιλίες που έχουμε είναι καθώς προβληματισμένος με όλη την κατάσταση. Όπως όλος ο κόσμος βέβαια, έτσι, όχι ότι εμείς είμαστε εξαίρεση. Αλλά εντάξει, άμα προσέχουμε όλοι, πιστεύω θα είμαστε και λίγο τυχεροί να το περάσουμε και αυτό το που μας έτυχε να ζήσουμε. Αλλά μέσα από το ποδόσφαιρο θα ήταν καλό να το ζήσουμε. Άκου, εγώ πιστεύω ότι τώρα άμα θα βγει το εμβόλιο θα αρχίσουν να χαλαρώνουν πολλά πράγματα. Όχι ότι θα τελειώσουν όλα, έτσι, γιατί για να ξαναγυρίσουμε στην κανονικότητα δεν πρόκειται να γυρίσουμε όπως ήμασταν. Αλλά γενικά από την άνοιξη του 2021 θα αρχίσει να εξασθενεί ο ιός από ιατρικές πηγές που έχουμε, ταυτόχρονα με το θέμα του εμβολίου. Θα αρχίσουν να ξαναμπαίνουν οι ζωές μας σιγά σιγά στην κανονική τους ροή, χωρίς αυτά που τραβάμε τώρα. Το ελπίζουμε όλοι. Είναι δύσκολες οι καταστάσεις που βιώνουμε, είναι δύσκολες. Δεν γίνεται, ρε εσύ, Γιώργο. Δεν γίνεται. Άντε να μην δουλέψεις. Και για τα παιδιά μας. Άντε να δουλέψεις 1 μήνα, 2 μήνες, να έχεις στήριξη από κάποιους ανθρώπους, πόσο θα αντέξουν? Δεν γίνεται. Ακριβώς. Γιατί βλέπεις, να πούμε, ότι σταματάει η δικιά σου η δουλειά π.χ., αλλά το φροντιστήριο του παιδιού σου συνεχίζεται μέσω διαδικτύου και πρέπει να τους πληρώσεις κανονικά. Έτσι.
Δεν υπάρχει, δηλαδή, δεν υπάρχει σε αυτό ότι μας κλείνουν μέσα και παγώνουν όλα, παγώνουν λογαριασμοί, παγώνουν φλόροι. Εδώ μας βγάλαν τέλη κυκλοφορίας και δεν μπορούμε να βγούμε έξω με το αυτοκίνητο. Πού το πας αυτό? Αυτό κι αν είναι γέλιο. Έτσι. Ναι. Αν και εγώ πιστεύω ότι έπρεπε από τη στιγμή που τα σχολεία ήταν ανοιχτά, ήταν το σταμάταγε εκείνη τη στιγμή. Έτσι. Που έκλεισαν τα σχολεία. Και όχι τη στιγμή που το έκλεισε. Τους δικαιολογείς, ρε εσύ, Γιώργο, γιατί είναι πρωτάριδες. Όπως είναι όλος ο κόσμος, έτσι. Δεν μας έχει ξαναδείξει κάτι τέτοιο. Τα βλέπαμε σε ταινίες και γελούσαμε. Η αλήθεια είναι. Εντάξει, λάθη γίνανε, αλλά. Λάθη θα γίνονται πάντα. Κανένας δεν είναι Ναι, τέλειος. εντάξει, γιατί είναι καινούριο. Δεν το ξέρουν και αυτοί. Εντάξει. Απλά, αν μπει αν πάει το μάτι σε ένα λεωφορείο, θα λες. Τι με κοροϊδεύουνε τώρα, γιατί με κοροϊδεύουν. Ναι, εντάξει. Τώρα τι να πεις. Σε αυτά τα κομμάτια τι να λέμε. Εδώ και θέατρα και σινεμά είχαν αφήσει ανοιχτά, συναυλίες γεννόντουσαν. Ναι, εντάξει. Και ξαφνικά τους έφταγε η εστίαση. Γιατί τα σχολεία δηλαδή που ήταν μέσα σε κλειστό χώρο. Τους έφταγε η εστίαση. Τα παιδιά ήταν και ο μέσα σε καφές. κλειστό χώρο. Έτσι. Λοιπόν, Πήραζε το γήπεδο. είναι μεγάλη κουβέντα αυτή που δεν τελειώνει ούτε αύριο. Όχι, δεν τελειώνει ποτέ. Λοιπόν, θα ήθελα πραγματικά να σας ευχαριστήσω που γνώρισα υπέροχους ανθρώπους. Δεν έχει τύχει να τα πούμε από κοντά ούτε με σένα, Βασίλη, και θα χαρώ πολύ και όλας να σε γνωρίσω και από κοντά και εσένα. Και εντάξει, με τον πρόεδρο νομίζω έχουμε μιλήσει. Είχα έρθει επάνω μια φορά και τον είχαμε μιλήσει. Ούτε με τον Γιώργο δεν τα έχουμε πει έτσι προσωπικά, ούτε με τον Λεφάκη και τον Λεωνίδα. Μέσα από ειδήσεις που τρέχουμε, εκεί σας γνωρίζω τους περισσότερους. Αυτό που θα ευχηθώ γενικά σαν Νίκος και σαν Εραστέχνες 365 είναι να τελειώσει αυτός ο εφιάλτης για όλους μας, να έχουμε όλη την υγειά μας, να βρεθούμε μέσα στο τερέν να υπηρετήσουμε αυτό που αγαπάμε, γιατί περί αγάπης πρόκειται σε αυτό το κομμάτι και σε δεύτερη φάση το βλέπουμε σαν δουλειά. Όπως τα παιδιά περιμέναν την Παρασκευή να τελειώσει το σχολείο, να πούμε, εμείς περιμέναμε να έρθει το Σαββατοκύριακο για να πάμε στο δικό μας το χόμπι λίγο να ξεσκάσουμε, και για τους γονείς επώδυνο είναι, έτσι, γιατί και αυτοί περιμέναν κάθε Σαββατοκύριακο να πάνε να παρακολουθήσουν τα παιδιά τους, κακά τα ψέματα, και αυτό ένα ξέδωμα είναι και τους καταλαβαίνω απόλυτα ξαφνικά να τους κόβουν τον δεσμό κερκίδας με το να δουν τα παιδιά τους. Εύχομαι να τελειώσει γρήγορα αυτό, να έχουμε όλη την υγειά μας, υγεία σε όλο το σωματείο του Παραδείσου Αμαρουσίου, αλλά και του ερασιτεχνικού ποδόσφαιρου, και εύχομαι να τα πούμε σίγουρα σε καλύτερες συνθήκες. Από κοντά. Μακάρι. Ευχαριστούμε επίσης. Λοιπόν, και εμείς. Κάρι και να έρθει από πάνω. έτσι, λοιπόν, θα θέλατε να κλείσουμε με μια ευχή του καθενός? Να πάμε για φινάλε. Πάμε. Πιστεύω όλοι να λήξει καλά, να είμαστε υγιείς όλοι, ανεξαιρέτως αν παίζουν ποδόσφαιρο ή όχι, όλοι οι άνθρωποι. Υγεία πάντα απ' όλα, και το 21 να μας έρθει με λήξη καραντίνας. Ωραία. Γιώργη. Εγώ θα θέλω να κλείσω με ευχές μόνο, να είμαστε υγιείς όλοι, να βγούμε όσο πιο γρήγορα γίνεται από τον εφιάλτη που περνάμε, που έχει κόψει το γέλιο μας και τη χαρά μας, και να γίνει η επανέναρξη όσο το δυνατόν σε πιο ασφαλή καταστάσεις και γρήγορα. Θα σου ευχηθώ και εσένα τα καλύτερα, Γιώργο, να ξαναβρεθείς με τα παιδιά σου, γιατί περί παιδιά σου πρόκειται. Έχεις μεγάλη οικογένεια, να πούμε, αφού αποφάσισες να κάνεις αυτό το επάγγελμα. Είσαι πολύτεκνος πλέον, να πούμε, και δεν ξεχωρίζεις κανέναν. Εύχομαι να συναντηθείς γρήγορα με τα παιδιά σου και να χαρείτε όλοι μαζί, να πούμε, πραγματικά αυτό που αγαπάτε. Λοιπόν, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Γιώργο μου. Και να σε ακούσουμε και εσένα, Δημήτρη.
αυτό πάνω απ' όλα το συζητάμε. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Δεν σ' άκουσα γιατί έκανες διακοπές εσύ. Δεν σ' άκουγα. Κουράγιο και υπομονή, δεν θα πω πολλά πράγματα. Έτσι. Δύναμη στον κόσμο και όλα θα πάνε καλά. Μπράβο. Τα είπες όλα. Λέω. Εντάξει, η υγεία πάνω απ' όλα. Όλα τα άλλα έρχονται. Και ελπίζω να γυρίσουμε σύντομα στα γήπεδα, αφού για ποδόσφαιρο μιλάμε. Και φυσικά υγεία σε όλα τα παιδιά που ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Εμείς να δώσουμε συγχαρητήρια πολλά σε όλους τους ανθρώπους που τρέχουν για όλο αυτό που τραβάμε, το ιατρικό επιτελείο που είναι στην πρώτη γραμμή. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουν δώσει και την ψυχή τους με κίνδυνο και την ίδια τους την σωματική ακυριότητα, να φεύγουν από το σπίτι τους και να μπαίνουν στο σπίτι τους έχοντας πάντα το φόβο μην την έχουν πατήσει και αυτοί, και δεν είναι και λίγοι, γιατί δυστυχώς αυτό πάει έτσι. Λοιπόν, και θέλω να πω στους αναγνώστες μας, γιατί βλέπω ότι ρωτάνε εδώ πέρα το πότε θα έχουμε πάλι εκπομπή. Οι εκπομπές θα ανακοινώνονται άμεσα, δηλαδή με το που θα κλείνουμε τις εκπομπές. Έχω πει ότι είμαι ανοιχτός σε όλες τις ομάδες, δεν κάνω διακρίσεις, έτσι. Όλες οι ομάδες είναι ευπρόσδεκτες πραγματικά να κάνουμε εκπομπή από τους Εραστέχνες 365 Web TV. Το τηλέφωνο μου είναι ανοιχτό για όλους. Λοιπόν, θα πω καλό βράδυ. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας Εραστέχνες Web TV 365, στη σελίδα μας στο Facebook, στο nfstudiosports.gr, και στο κανάλι μας στο YouTube, στο NF Studio Sports TV 1 HD. Εγγραφή, καμπανάκι, και σας έρχεται ειδοποίηση τόσο για τα live, αλλά ετοιμάζουμε και ένα πολύ ωραίο κόνσεπτ, το οποίο θα παίξουμε ρετρό αγώνες. Λεφάκι, πρέπει και εσύ πρέπει να σας παίζω κάπου, έτσι. Θα ανοίξω αρχείο από 2008-2009. Ακούγεται ενδιαφέρον. Έτσι. Μπορεί να δούμε. Ο Λεφάκης είναι σίγουρα μέσα. Ο Λεφάκης είναι σίγουρα μέσα, αλλά εγώ θέλω να δω αν έχω το Λεωνίδα με μαλλιά. Αυτή είναι η φάση. Κατάλαβες, αυτό θα πουλήσει. Λοιπόν, την αγάπη μου σε όλους και στο επανειδήν. Να είσαι καλά. Καλή νύχτα, καλό Καλό σας βράδυ.